Τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι μάλλον καλά. Σήμερα θα παίξουμε Free Fire και όχι Respawnables. Συγγνώμη γι' αυτό και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, έχω να σας πω κάτι. Συγγνώμη πάρα πολύ που είχα να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσαμε τους 21 subscribers. Πάρα πολύ. Ελπίζω μπορούμε να το καταφέρουμε και να πάμε στους 30 subscribers. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάμε να μπούμε κάπου. Θα μπούμε ένα εδώ που λέει CS Ranked και περιμένουμε τώρα να μπούμε. Θα κάνω pause το βίντεο, παιδιά, για να μην βαριέστε. Και παιδιά, όπως βλέπετε μπήκαμε. Ναι. Οι άλλοι έχουν βάλει μικρόφωνο, παιδιά. Ό,τι να είναι. Τέλος πάντων. Πάμε. Θα βάλω αυτό το όπλο. Ωραία. Είμαστε με καλούς, παιδιά. Ωρε φίλε. Είμαστε με καλούς. Δεν πειράζει, παιδιά. Νομίζω το έχουμε. Πάμε. Ωραία. Για να δούμε. Παίζω και από tablet, παιδιά. Συγγνώμη άμα δεν παίζω καλά. Ωραία. Οπα. Ή βοήθεια, παιδιά. Δεν πειράζει. Ωραία, βαράμε αυτόν εδώ. Δεν θα τον βοηθήσεις. Πού είναι ο άλλος? Όπα, παιδιά, εδώ είναι. Όπα, θα πεθάνω. Ωραία, νικήσαμε, παιδιά. Έχω κάνει 3 kills και πάμε. Αυτό είναι το πρώτο round. Ωραία. Πάμε να βάλουμε κάποιο άλλο όπλο. Θα αγοράσουμε αυτό εδώ. Ωραία. Και αγόρασαν κάτι, αυτό που θέλανε. Και δεν πειράζει. Πάμε. Ελπίζω να νικήσουμε. Και παιδιά, μπορεί να ανεβάζω και με Brawl Stars βίντεο. Γι' αυτό. Πάμε. Για να δούμε. Να βρούμε. Όπα. Όλοι ήρθαν απάνω μου, ρε παιδιά. Όλοι ήρθαν απάνω μου, χωρίς λόγο. Επειδή σκότωσα πριν 3 άτομα. Μάλλον. Γι' αυτό. Βάρα. Πού βαράει? Βάρα. Τον πέτυχε χέντα. Βάρα τον. Μπράβο. Έρχονται όλοι απάνω σου. Τέλος πάντων, πέθανε αυτός. Άλλος. Όχι αυτό το όπλο. Αγόρασα αυτό το όπλο. Ό,τι πιο χαζός. Παιδιά, το όνομά μου είναι... Έχω αυτά τα sensitivity. Άμα θέλετε βάλτε τα. Είναι πολύ καλά. Χάσαμε τώρα. Δεν πειράζει. Τι να πάρω? Θα πάρω αυτό εδώ. Που είναι και καλό. Θα πάρω αυτό και ένα τέτοιο. Ωραία, πάμε. Ωραία, βαράμε εδώ. Να κάνουμε και εξάσκηση. Είναι πολύ γρήγορο. Τέλος πάντων, πάμε, παιδιά. Παιδιά, το έχουμε νομίζω. Ωραία. Προχωράμε εδώ για να βρούμε που είναι οι άλλοι. Και είναι εκεί. Ναι, πού άλλο θα ήταν. Ωραία. Εκεί είναι. Έχουν πεθάνει 2. Ο άλλος τέτοιο. Δεν παίζει έτσι. Πού είναι κάποιοι άλλοι? Νάτος. Βοήθεια. Πάλι καλά. Νάτος. Έλα ρε φίλε.
Τέλος πάντων, παιδιά, δεν πειράζει. Να βάλω αυτό εδώ και αυτό εδώ. Πάμε. Δεν νομίζω να νικήσουμε γιατί, παιδιά, είναι πολύ καλή. Κοιτάξτε αυτή. Απλά είναι Hallwares. Δηλαδή είναι πολύ καλή. Τέλος πάντων. Πού να πάμε. Εδώ να πάμε. Ανεβαίνουμε εδώ πάνω. Γρήγορα πριν κλείσει το zone. Ωραία. Εκεί είναι άτομο. Ωραία, παιδιά, τον σκότωσα. Ελπίζω να μην τον κάνει κανένας revive. Εκεί. Ωραία, βαρέσαμε και αυτόν. 95. Παιδιά, είναι έτοιμος για να πεθάνει. Όχι, που βαρά. Πάρτο! 3 kills. Τέλεια, παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω και να μην βαριέστε στα βίντεο μου. Και πάμε στους 25 εγγραφές. Είναι πολύ δύσκολο, το ξέρω. Η αδερφή μου έχει 30, νομίζω μπορούμε να τη φτάσουμε. Γι' αυτό κάντε όλοι subscribe. Τέλος πάντων. Πού είναι άτομα. Τώρα, παιδιά, πρέπει να προσέξουμε μην μας σκοτώσει. Εκεί είναι ένας. Εκεί είναι κι ο άλλος. Δεν θα βγω, δεν είμαι χαζός. Όπα. Όχι, headshot. Τον πέτυχα χέντα. Τον κάνανε revive. Βαρέστε τον. Ωραία. Όπα. Εκείνη. Τον είδα. Άτους. Ωραία. Βάζουμε medkit. Όπα. Βάλε γρήγορα. Κούμπωστο. Ωραία. Για να δούμε που είναι ο άλλος. Ωραία. Τέλεια, παιδιά. Παιδιά, παίζω και από tablet. Δεν είμαι, νομίζω, πολύ κακός. Να βάλουμε καλά όπλα, παιδιά. Ωραία, να πάρουμε και μια grenade εδώ. Τα κουμπώνουμε όλα. Νομίζω αυτά είναι πολύ καλά. Ωραία. Πάμε εδώ. Εκεί είναι κάποιος. Εκεί θα είναι. Εκεί που έβαλα τέτοιο. Θα είναι εκεί κάποιος σίγουρα. Ωραία. Τον είδα να ακούει πατώματα. Εκεί θα είναι άνθρωπος. Να δώσω. Ωραία. Εκεί είναι. Ωραία. Πού πήγε? Εκεί είναι. Πού είναι? Εκεί είναι. Εκεί είσαι. Πάρ' το. Χαχα, να μάθεις. Εκεί είναι ο άλλος. Όπα, μπράβο, το σκότωσε. Εδώ είναι. Άντε, γεια! Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Το ξέρω, είναι λίγο μικρό. Ελπίζω να σας άρεσε. Βάλτε like και subscribe. Αυτά. Και άμα φτάσετε μέχρι αυτό το σημείο, βάλτε ένα emoji. Κάντε comment ένα emoji. Bye!